Θα ήθελα να πω δύο λόγια για ένα πολύ καλό φίλο και συνεργάτη που έφυγε από τη ζωή τη Δευτέρα που μας πέρασε, με το χειρότερο ίσως τρόπο, και θα το πω γιατί πρέπει να προσέχουμε λίγο με τα ρεύματα, είναι πολύ ύπουλα. Κάηκε την ώρα της δουλειάς. Ήμασταν μαζί 7 χρόνια περίπου. Εγώ εδώ στη δουλειά το γνώρισα. Δεν με θεωρούσα αφεντικό, δεν το θεωρούσα υπάλληλο. Ήταν από τους καλύτερους. Με έβγαζε πάντα ασπροπρόσωπο. Εντάξει, είχαμε κάποιες διαφωνίες κάποιες φορές. Έφευγες από τη δουλειά, τον άφηνες την ώρα να δουλεύει και άμα δεν γυρνούσε να το σταματήσει, δεν σταματούσε. Εκείνα. Ό,τι και να πω είναι λίγο φυσικά. Τώρα ένιωθα την ανάγκη να μιλήσω, να το πω, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Το μόνο που μπορώ να πω είναι καλή ανακύκλωση, φίλε μου, ανεμιστήρα.